Δύο φίλοι συζητάνε στο καφενείο του χωριού τους. Έχεις εξομολογηθεί ποτέ, λέει ξαφνικά ο ένας. Μια φορά όταν ήμουν μικρό παιδί. Ρε φίλε, σου το ζητάω σαν χάρη να πας να εξομολογηθείς. Θέλω να απασχολήσεις τον παπά, γιατί έχω ραντεβού με τη γυναίκα του σε λίγο. Κράτα τον απασχολημένο όσο πιο πολύ μπορείς. Στην αρχή ο άλλος αρνήθηκε. Μετά πολλά όμως τον πείθη. Ήταν, βλέπεις, και ο καλύτερος του φίλος. Έτσι πήγε να εξομολογηθεί. Ο παπάς ήταν όντως στην εκκλησία αυτή την ώρα. Έχω μιλήσει άσχημα στους γονείς μου και μετανιώνω, λέει στον παπά. Συγχωρεμένος, του λέει ο παπάς. Έχω κλέψει ένα πακέτο τσιγάρα όταν πήγαινα λύκειο, αλλά το μετανιώνω. Συγχωρεμένος, λέει ο παπάς. Ο τύπος προσπαθούσε να κρατήσει τον παπά όσο πιο πολύ μπορούσε στην εκκλησία και όλο θυμόταν κάποια αμαρτία που είχε κάνει. Έτσι πέρναγε η ώρα. Κάποια στιγμή όμως ένιωσε τύψεις. Δεν άντεξε λοιπόν και λέει στον παπά: Παπά μου, και τώρα που μιλάμε, διαπράττω αμαρτία. Τι εννοείς, τέκνον μου? Να, σε καθυστερώ για να πάει ο καλύτερος φίλος μου με τη γυναίκα σου στο σπίτι. Ο παπάς τον κοιτάζει με απορία και μετά του λέει: Εσύ είσαι παντρεμένος, τέκνον μου? Ναι, πάτερ, εδώ και 2 χρόνια. Ο παπάς κουνάει το κεφάλι με κατανόηση. Τότε λυπάμαι για σένα, παιδί μου, διότι η παπαδιά μου έχει πεθάνει εδώ και 5 χρόνια.